Δύο μέρες μήνα πριν τον τελικό, έχεις αγχώς. Σαν και χτες φαίνεται. Και σήμερα είναι η μεγάλη επέτειος του ημιτελικού. Έχει την τιμητική του ο Κολοσσός σήμερα. Ναι, ναι. Έχεις κάποια ανέκδοτη της ιστορία από τότε. Τελειώνει ο αγώνας. Τι θυμάσαι? Τελειώνει ο αγώνας. Αυτό που θυμάμαι πάρα πολύ έντονα ήταν ότι είχα πάρει το μεγάλο μου τώρα γιο. Τότε ήταν ο μικρός μου. Ήταν 2,5 χρονών. Τον είχα πάρει αγκαλιά μέσα στο γήπεδο. Και είχαμε βγει μια πολύ όμορφη φωτογραφία, την οποία έχω μέχρι και σήμερα φυσικά. Πολύ, πολύ χαραγμένη, πολύ έντονα μέσα μου. Σας βγήκε από τότε εκείνη τη νύχτα μετά την πρόκληση της Τσεχίας ότι τώρα το παίρνουμε? Αυτό μας είχε βγει από το παιχνίδι με τη Γαλλία για μετά, όχι με την Τσεχία. Οπότε θεωρώ ότι απλά επιβεβαιώθηκε η τεράστια αυτοπεποίθηση που είχαμε αποκομίσει από τα προηγούμενα μάτς, η οποία φυσικά γιγαντώθηκε στο παιχνίδι με τη Γαλλία. Φυσικά και με την Τσεχία ήταν ο ημιτελικός, αλλά όταν έχεις αντιμετωπίσει ήδη τη Γαλλία και παγκόσμιους πρωταθλητές και πρωταθλητές Ευρώπης ταυτόχρονα και τους κερδίζεις, από εκεί και πέρα θεωρώ ότι ήταν τέτοια η αυτοπεποίθηση που υπήρχε στην ομάδα που εύκολα ή δύσκολα, όπως και αποδείχτηκε, εύκολα ή δύσκολα, θα περνάγαμε το παιχνίδι με τους Τσέχους και θα πηγαίναμε στον τελικό. Αυτή η ανατριχίλα που προκαλεί σε εμάς τουλάχιστον, έτσι, ακόμα και στους επαγγελματίες που ήμασταν τότε στην Πορτογαλία, το τρόπαιο, σε εσάς τι προκαλεί ακριβώς? Και σε εμάς προκαλεί ανατριχίλα. Τώρα που πέρασα από δίπλα του πάλι έτσι φευγαλέα, ξύμισαν κάποια πράγματα μέσα μου. Αλλά θεωρώ ότι αυτό θα συμβαίνει όσα χρόνια και περάσουν. Είναι κάτι πάρα πολύ έντονο σε κάθε Έλληνα. Φαντάσου σε εμάς που το έχουμε ζήσει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ήταν απερίγραπτες οι σκηνές και οι στιγμές. Και πραγματικά είναι οι στιγμές που μένουν για πάντα χαραγμένες στη μνήμη μας. Και κόσμος πολύ πάλι σήμερα, μικρά παιδιά, γέννητα τότε. Εκεί για να υπογράψετε αυτόγραφα, να βγουν φωτογραφίες μαζί σας. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Να βλέπεις τον κόσμο να έρχεται εδώ. Και όντως τα μικρά παιδιά να μαθαίνουν από τους μεγαλύτερους, από τους γονείς τους, τι καταφέραμε εμείς, μια παρέα από ποδοσφαιριστές, μια πολύ καλή παρέα από ποδοσφαιριστές τότε, με τον Νότορε Χάγκελ, τον Γιάννη Τοπαλίδη και όλους όσους ήταν μαζί μας στην αποστολή. Τα πρόσωπα αυτά εμφανίζονται πάλι τώρα. Δηλαδή υπάρχει ένα διήμερο τώρα που θα μας φέρει στις μνήμες και σε εσάς ασφαλώς πιο έντονα. Δεν θα είναι μόνο χαρά, θα έχει λίγο άγχος φαντάζομαι, έτσι. Θα πείτε στον αγωνιστικό χώρο μεθαύριο, θα έχετε έτσι μια μικρή αγωνία. Προσμονή θα το έλεγα εγώ. Υπάρχει μια προσμονή να δούμε αντιπάλους. Ποιοι θα τελικά θα έρθουν, θα τολμήσουν να έρθουν από τους Πορτογάλους. Γιατί από ό,τι μαθαίνουμε θα υπάρχουν απώλειες. Δεν ξέρω αν φοβήθηκαν ή απολαμβάνουν κάπου αλλού τις διακοπές τους. Πάντως ο προπονητής τους είναι πρωταθλητής, είναι Ευρώπης, θα έρθει. Ο προπονητής τους, ο μισός είναι Έλληνας, ο κύριος Σάντος, ο οποίος είναι και πολύ αγαπητός εδώ στην πατρίδα μας από όλο τον κόσμο. Περιμένουμε, εν πάση περιπτώσει, και εμείς με ανυπομονησία αυτό το παιχνίδι, να γιορτάσουμε, να θυμηθούμε τα παλιά, να γιορτάσει και ο κόσμος, να υπάρχει έτσι ένα κλίμα πάρα πολύ χαλαρό, άνετο και να περάσουμε όλοι πάρα πολύ ωραία.